Γεια σας και καλώς ήρθατε. Είμαι η Γογό και σήμερα ετοιμάζουμε διάφορα χριστουγεννιάτικα διακοσμητικά. Τα υλικά όπως πάντα θα τα βρείτε και στην περιγραφή. Πρώτα, σε άσπρο χαρτόνι με ένα φιγουροκόφτη κόβουμε μερικούς κύκλους. Στη συνέχεια σχεδιάζουμε με ένα ποτήρι μερικούς ακόμα πιο μεγάλους και τους κόβουμε και αυτούς. Οι μεγάλοι θα χρησιμοποιηθούν για χιόνι, ενώ οι μικροί θα κολληθούν σε χρωματιστούς κύκλους που θα φτιάξουμε στη συνέχεια. Για αυτούς τους χρωματιστούς κύκλους, εγώ χρησιμοποίησα ροζ και γαλάζιο χαρτόνι. Εσείς μπορείτε να χρησιμοποιήσετε ό,τι χαρτόνι έχετε. Όλα τα διακοσμητικά που θα φτιάξουμε μπορούν να κολληθούν με χαρτοτενία είτε σε τοίχο είτε σε πόρτα, με τριγωνικό σχήμα, δημιουργώντας έτσι κάτι σαν χριστουγεννιάτικο δέντρο. Όπως είπαμε και πριν, κολλάμε τους μικρούς άσπρους κύκλους πάνω στους χρωματιστούς. Ο αριθμός των διακοσμητικών είναι ενδεικτικός. Μπορείτε να φτιάξετε περισσότερους λευκούς κύκλους, περισσότερους χρωματιστούς ή και λιγότερους, και το ίδιο ισχύει και για τα υπόλοιπα διακοσμητικά που θα δείτε στη συνέχεια. Τώρα, σε κίτρινο χαρτόνι θα φτιάξουμε με τη βοήθεια ενός χάρακα ένα αστέρι και θα το κόψουμε. Εναλλακτικά μπορείτε να χρησιμοποιήσετε και κάποιο έτοιμο πατρόν. Αφήνουμε στην άκρη και παίρνουμε ξανά το άσπρο χαρτόνι. Φτιάχνουμε λωρίδες οι οποίες τέμνονται στο κέντρο τους, σχηματίζοντας έτσι μια χιονονυφάδα. Αν θέλετε μπορείτε να χρησιμοποιήσετε γλωσσοπίεστρα για να πετύχετε αυτό το σχήμα. Απλά οι χιονονυφάδες σας θα βγουν πιο μικρές. Κόβουμε τη χιονονυφάδα και φτιάχνουμε ακόμη όσες θέλουμε. Τώρα σε πράσινο χαρτόνι θα φτιάξουμε δύο μεγάλα φύλλα ενωμένα μεταξύ τους. Αφού τα κόψουμε μπορούμε, αν θέλουμε, να το ξεπατικώσουμε άλλη μία φορά. Σε κόκκινο χαρτόνι σχεδιάζουμε ένα πέταλο και το κόβουμε. Στη συνέχεια το ξεπατικώνουμε 7 φορές και κόβουμε και τα υπόλοιπα. Αφού κόψουμε αυτά τα πέταλα θα τα κολλήσουμε μεταξύ τους, δημιουργώντας έτσι ένα αλεξανδρινό. Με το φιγουροκόφτη κόβουμε και έναν κίτρινο κύκλο και τον κολλάμε στο κέντρο του λουλουδιού. Επαναλαμβάνουμε την ίδια διαδικασία και για το άλλο λουλούδι. Τώρα σε άσπρο πάλι χαρτόνι θα σχεδιάσουμε ένα ζαχαρωτό μπαστούνι και θα το κόψουμε. Μετά, σε κόκκινο χαρτόνι, μετρώντας τις διαστάσεις με τον τρόπο που βλέπετε, φτιάχνουμε μικρά ορθογώνια, λίγο καμπυλωτά στη μέση, τα οποία θα κολληθούν πάνω στο μπαστούνι.
Θα διαφοροποιήσουμε μόνο λίγο το σχήμα στο σημείο που κάνει καμπύλη το ζαχαρωτό. Φτιάχνω και μερικά έξτρα κομμάτια γιατί δεν μου έφτασαν. Τα κόβω και τα κολλάω. Αφήνουμε και αυτό το διακοσμητικό στην άκρη και τώρα σε χαρτόνι της επιλογής μας φτιάχνουμε είτε ορθογώνια είτε τετράγωνα. Αυτά θα χρησιμοποιηθούν για να φτιάξουμε διακοσμητικά δωράκια. Εγώ επέλεξα φούξια και γαλάζιο χαρτόνι με γκλίτερ. Επέλεξα επίσης κόκκινο χαρτόνι με γκλίτερ και έφτιαξα λωρίδες πάνω σε αυτό για να διακοσμήσω τα δωράκια. Στο ίδιο χαρτόνι μπορούμε να φτιάξουμε και διακοσμητικούς φιόγκους. Μπορούμε είτε να τους κάνουμε πιο στρογγυλεμένους στην άκρη όπως βλέπετε, είτε πιο τριγωνικούς. Εγώ έχω φτιάξει και με τους δύο τρόπους για να τους δείτε και τους δύο. Δεξιά βλέπετε το φιόγκο που είναι πιο τριγωνικός, ενώ αριστερά το φιόγκο που είναι πιο στρογγυλεμένος. Για μια ακόμη φορά παίρνουμε το άσπρο χαρτόνι και φτιάχνουμε δύο κύκλους ενωμένους, ένα μικρότερο και ένα μεγαλύτερο. Κόβουμε δύο κύκλους με το φιγουροκόφτη και τους κολλάμε στο πάνω μέρος. Όπως έχετε ήδη καταλάβει, φτιάχνουμε έναν χιονάνθρωπο. Στο πορτοκαλί χαρτόνι φτιάχνουμε μία μύτη και την κόβουμε και αυτή και με το μαύρο μαρκαδόρο ζωγραφίζουμε το στόμα του. Και πάλι σε χαρτόνι της επιλογής σας φτιάχνετε καπέλο, κασκόλ και αν κόψετε μερικούς κύκλους μπορείτε να τους χρησιμοποιήσετε σαν κουμπιά. Αφήνουμε το χιονάνθρωπο στην άκρη και στο κόκκινο χαρτόνι με το γκλίτερ ή σε απλό κόκκινο φτιάχνουμε μία κάλτσα και ένα σκούφο. Σε άσπρο χαρτόνι θα φτιάξουμε τα διακοσμητικά του σκούφου και της κάλτσας με τον τρόπο που βλέπετε. Και αφού τα κόψουμε θα τα κολλήσουμε πάνω τους. Τα αφήνουμε και αυτά στην άκρη και στο καφέ χαρτόνι θα φτιάξουμε ένα μπισκότο ανθρωπάκι. Αφού το κόψουμε, στο κόκκινο χαρτόνι θα του φτιάξουμε ένα παπηγιόν
και με το μαύρο μαρκαδόρο θα του ζωγραφίσουμε χαρακτηριστικά προσώπου. Σιγά σιγά τα διακοσμητικά μας έχουν μαζευτεί. Τώρα στο κίτρινο χαρτόνι σχεδιάζουμε μισό οβάλ. Θα προσθέσουμε μία λωρίδα στο κάτω μέρος και ένα κύκλο στο κέντρο του κάτω μέρους για να φτιάξουμε μία καμπάνα. Για το πάνω μέρος της καμπάνας θα φτιάξουμε ένα φιόγκο στο κόκκινο χαρτόνι και θα τον κόψουμε. Και για το τελευταίο διακοσμητικό φτιάχνουμε μία λωρίδα στο κόκκινο χαρτόνι. Στο πάνω μέρος αφήνουμε μια μικρή προεξοχή. Αυτή η λωρίδα θα χρησιμοποιηθεί για να φτιάξουμε ένα κερί. Στο άσπρο χαρτόνι θα φτιάξουμε το πάνω μέρος του κεριού ώστε να μοιάζει σαν να έχει λιώσει. Και σε κίτρινο και πορτοκαλί χαρτόνι φτιάχνουμε τη φλόγα. Φροντίζουμε το ένα κομμάτι να είναι μεγαλύτερο από το άλλο. Και τα διακοσμητικά μας είναι έτοιμα. Προσθέτουμε χαρτοτενία ή τενία διπλής όψης στο πίσω μέρος και τα κρεμάμε. Μην ξεχάσετε να τα κρεμάσετε σε τριγωνικό σχήμα. Ευχαριστούμε πολύ που ήσασταν και πάλι μαζί μας και ελπίζουμε να τα ξαναπούμε σύντομα. Γεια σας!